Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά. Μια συνοπτική θεώρηση των πραγμάτων στην χώρα μας, τον ευρύτερο γεωπολιτικό ορίζοντα, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Θα ξεκινήσουμε την σημερινή μας εκπομπή με τα ματωμένα Χριστούγεννα. Ίσως δεν είναι πολύ γνωστά εδώ στην πατρίδα μας, στην Ελλάδα. Βρισκόμαστε στο 1963 και ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος, πρόεδρος τότε της νεοσύστατης Κυπριακής Δημοκρατίας, τη παρενέση του Βρετανικού παράγοντα, αποφασίζει να προτείνει στον αντιπρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, τον Τουρκοκύπριο Φαζίλ Κιουσούκ, να προτείνει την αλλαγή 13 άρθρων του Συντάγματος της Κυπριακής Δημοκρατίας, όπως είχε αυτό εγκριθεί στις συμφωνίες Ζρίχης και Λονδίνου. Εκεί λοιπόν γιατί προχώρησε ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος σε αυτή την κίνηση? Διότι το Σύνταγμα είχε διαρθρωθεί με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να μην είναι λειτουργικό, να έχει τη δυνατότητα ανά πάσα στιγμή ο Τούρκος Αντιπρόεδρος, αλλά και Τουρκοκύπριος Αντιπρόεδρος, αλλά και οι Τουρκοκύπροι που συμμετέχουν στην κυβέρνηση να μπλοκάρουν πολύ σημαντικά ζητήματα για τη λειτουργία του κράτους, και για να πετύχει τη λειτουργικότητα του συντάγματος διαβουλεύθηκε με τους Βρετανούς, με το βρετανικό παράγοντα, και έδωσε αυτή την πρόταση στον Αντιπρόεδρο Φαζίλ Κιουσούκ. Αυτός διαβίβασε την πρόταση αυτή στην Τουρκία, η οποία Τουρκία εξέδωσε μια πολύ σκληρή δήλωση, με την οποία δεν αναγνώριζε το δικαίωμα στον Τουρκοκύπριο Αντιπρόεδρο να συζητήσει αυτό το ζήτημα, και έτσι αυτή η κατάσταση έμεινε μετέωρη, για να ακολουθήσουν μετά από μία εβδομάδα επεισόδια, ή μάλλον μέχρι τις 21 Δεκεμβρίου μάλιστα, να ακολουθήσει ένα επεισόδιο, μία προβοκάτσια στην Άγκυρα, η οποία εξελίχθηκε σε αιματηρά επεισόδια που οδήγησαν στη δημιουργία του τουρκοκυπριακού θύλακα στην πόλη της Λευκωσίας, δηλαδή στην διχοτόμηση της Λευκωσίας και στη δημιουργία της πράσινης γραμμής. Μιλάμε για τα Χριστούγεννα, τα ματωμένα Χριστούγεννα του 1963. Με αυτήν την κίνηση η Τουρκία, η Άγκυρα και η Βρετανία έκαναν το πρώτο βήμα για την διχοτόμηση, η οποία ολοκληρώθηκε, όπως είναι γνωστό, με τον Αττήλα 1 και 2 το 1974. Γιατί ήταν πολύ σημαντική αυτή η κίνηση της δημιουργίας αυτού του θύλακα στην Βόρεια Λευκωσία? Γιατί βρισκόταν κοντά η Βόρεια Λευκωσία, γυτνίαζε με την Αγύρτα και το Κιόνελι και ήταν πάνω στο δρόμο που οδηγούσε στην Κερίνια. Είχαν πιάσει εντωμεταξύ και την διάβαση που οδηγούσε στην Κερίνια, και αυτά στο πλαίσιο ενός μακροπρόθεσμου επιχειρησιακού σχεδίου που ξεκινούσε ακόμα και πριν την ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Και έτσι, με σταθερά βήματα, βγάζοντας από τη μέση κυριολεκτικά, δολοφονώντας Τουρκοκύπριους οι οποίοι ήταν υπέρ της συνύπαρξης και της συμβίωσης Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων, οδηγηθήκαμε στα ματωμένα Χριστούγεννα το 1963 και στη συνέχεια σταδιακά ο Ραούφ Ντενκτάς, με την τρομοκρατική οργάνωση TMT, που καθοδηγείται από την Διεύθυνση Ανορθοδόξου Πολέμου του Τουρκικού ΓΕΘΑ, έβαλαν σε εφαρμογή το σχέδιό τους για τη δημιουργία των τουρκοκυπριακών θυλάκων. Τι ήταν αυτό? Έπαιρναν με τη βία τους Τουρκοκύπριους από τα μεικτά χωριά ή από χωριά που ήταν εκτός των θυλάκων και τους ανάγκαζαν, επαναλαμβάνομαι, με τη βία να εγκατασταθούν μέσα στους τουρκοκυπριακούς φύλακες, όπου η Κυπριακή Δημοκρατία δεν είχε καμία πρακτική αρμοδιότητα για την ένομη τάξη και για ό,τι άλλο συμβαίνει σε μια κοινωνία. Γιατί τα λέμε αυτά? Γνωρίζουμε φυσικά που κατέληξαν όλα αυτά. Κατέληξαν το 1974 αυτοί οι τουρκοκυπριακοί θύλακες τελικώς να μετατραπούν σε μια διχοτομημένη Κύπρο με τον Αττήλα, μια κατάσταση που συνεχίζεται τα τελευταία 50 χρόνια, κλείνει σε λίγους μήνες.
αυτή η κατάσταση. Γιατί θεωρήσαμε, πέραν του επετειακού, ματωμένα Χριστούγεννα, γιατί θεωρήσαμε σωστό να κάνουμε αυτή την αναφορά. Για να τονίσουμε το ότι η Τουρκία κάνει μακροπρόθεσμους και μακρόπνοους σχεδιασμούς, τους οποίους με αιμονή φροντίζει σε διάφορα στάδια να υλοποιεί μέχρι να φτάσει στον τελικό στόχο. Αντίστοιχος της σχεδιασμός υφίσταται και για το Αιγαίο. Δηλαδή, η Τουρκία, ξεκινώντας αμέσως μετά την εισβολή, τις αμφισβητήσεις και τις διεκδικήσεις στο Αιγαίο, σε διάφορα στάδια και μετά, κυρίως μετά από κάθε κρίση, φροντίζει να εξασφαλίζει από την ελληνική πλευρά ανεπαίσθητες υποχωρήσεις και κατά τον αντίστοιχο τρόπο ανεπαίσθητα να προωθεί τις διεκδικήσεις της στο Αιγαίο. Ποιος είναι ο στόχος της Τουρκίας στο Αιγαίο? Ο στόχος είναι ο 25ος μεσημβρινός. Δηλαδή η Τουρκία θέλει να χωρίσει στο Αιγαίο από τον 25ο μεσημβρινό και ανατολικά να ανήκει στην Τουρκία και από τον 25ο μεσημβρινό και δυτικά να ανήκει στην Ελλάδα. Πώς έχει σχεδιάσει όλα αυτά με βάση τις κινήσεις που βλέπουμε στο πεδίο τις τελευταίες δεκαετίες? Πώς σχεδιάζει η Τουρκία να πετύχει τον τελικό στόχο που είναι η διχοτόμηση του Αιγαίου? Μετά τη διχοτόμηση της Κύπρου, τη διχοτόμηση του Αιγαίου. Με έναν βελούδινο τρόπο. Ο στόχος της δεν είναι να το κάνει με στρατιωτική επέμβαση, γιατί κάτι τέτοιο είναι εξαιρετικά απίθανο, εάν όχι αδύνατο, μεταξύ δύο χωρών μελών της Βορειοατλαντικής Συμμαχίας. Η στρατηγική της Τουρκίας είναι να πετυχαίνει σταδιακά, μετά από κάθε κρίση, τέτοιες συμφωνίες ή διακηρύξεις με τις οποίες να προωθεί με ανεπαίσθητο τρόπο, είπαμε, τις διεκδικήσεις της στο Αιγαίο. Είχαμε την κρίση του χώρα το 1976 που κατέληξε, το είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, στο πρωτόκολλο της Βέρνης, με το οποίο και με ελληνική υπογραφή γκριζάραμε το Αιγαίο, υπό την έννοια ότι δεν μπορούσαμε ούτε εμείς ούτε οι Τούρκοι να κάνουμε γεωτρήσεις ή έρευνες για ενεργειακά αποθέματα στο Αιγαίο. 1987, κρίση του Σισμίκ, μετά το χώρα ακολούθησε το πρωτόκολλο της Βέρνης. 1987, κρίση του Σισμίκ, ακολούθησε τον Νταβός, με το οποίο δεχθήκαμε στην ουσία ότι ισχύει, ότι συνεχίζει να έχει ισχύ το πρωτόκολλο της Βέρνης, βάλαμε το Κυπριακό στο ράφι και είπαμε το δόγμα του μη πόλεμος. Και υπογράψαμε και το πρωτόκολλο Παπούλια-Γιλμάζ για τις ασκήσεις στο Αιγαίο, με το οποίο οι Τούρκοι θεωρούν ότι με αυτό το πρωτόκολλο Παπούλια-Γιλμάζ βάλαμε πόδι στο Αιγαίο. Έτσι είχαν αναφέρει μετά την υπογραφή αυτού του πρωτοκόλλου. Ακολούθησαν τα ήμια και μετά τα ήμια είχαμε την διακήρυξη της Μαδρίτης, με την οποία η Ελλάδα αναγνώρισε μετά από σκληρές πιέσεις, όπως ομολόγησε ο αείμνηστος Γιάννος Κρανιδιώτης σε φίλο δημοσιογράφο, μετά από σκληρές πιέσεις της κυρίας της θανούσης πλέον Μαντλίν Ολμπράιτ, η Ελλάδα αναγνώρισε στην Τουρκία νόμιμα ζωτικά συμφέροντα στο Αιγαίο, ενώ δεσμεύθηκε να μην προχωρήσει σε μονομερείς ενέργειες στο Αιγαίο, που σημαίνει να μην προχωρήσει στην επέκταση των χωρικών υδάτων στα 12 μίλια. Μετά την διακήρυξη, η οποία διακήρυξη υποτίθεται ότι θα εξασφάλιζε με μια ήρεμη πορεία στις ελληνοτουρκικές σχέσεις, ακολούθησε το Ελσίνκι, όπου αναγνωρίστηκε η Τουρκία ως υποψήφια προς ένταξη χώρα, μία δεκαετία από το 2000 μέχρι το 2010 ήρεμων νερών με την Τουρκία. Ήταν η δεκαετία που η Τουρκία έδειξε πραγματικά το καλό της πρόσωπο, προσχηματικά, διότι είχε στόχο να πετύχει και κεφάλαια αλλά και πολιτική στήριξη από την Ευρωπαϊκή Ένωση, και στη συνέχεια άρχισαν να ξεδιπλώνονται οι διεκδικήσεις της Τουρκίας που σχετίζονται
με τις πιέσεις για αποστατικοποίηση των νησιών και αποστολές σχετικών επιστολών στον ΟΗΕ, με διεκδίκηση έρευνα, στο δικαίωμα της έρευνας και διάσωσης ανατολικά του 25ου Μεσημβρινού, καθόλου τυχαίο, με παραβίαση, συνεχείς παραβιάσεις του εναέριου χώρου, ιδιαίτερα μεταξύ 6 και 10 μιλίων, με υπερπτήσεις πάνω από ελληνικά νησιά, με αμφισβητήσεις κυριαρχίας για να φτάσουμε, ελληνικών νησιών, για να φτάσουμε στο 2020 σε έρευνες που έγιναν σε περιοχή που με βάση το διεθνές δίκαιο είναι ελληνική υφαλοκρηπίδα, και αναφέρομαι στην περιοχή μεταξύ Καστελορίζου, Ρόδου, Κρήτης και Κύπρου, και αυτή η παρατεταμένη κρίση ήταν που οδήγησε στην υπογραφή της διακήρυξης των Αθηνών. Γιατί λοιπόν αναφέραμε τα ματωμένα Χριστούγεννα του 1963 και γιατί κάναμε μια πολύ συνοπτική αναφορά στον τρόπο με τον οποίο η Τουρκία ξεδιπλώνει τις διεκδικήσεις στο Αιγαίο για να κορυφωθούν οι διεκδικήσεις στην κρίση του 2020 που έκλεισε, θα μπορούσαμε να πούμε, με έναν σχεδόν πανομοιότυπο τρόπο με τις τρεις προηγούμενες κρίσεις, με την υπογραφή μιας διακήρυξης. Κάναμε λοιπόν αυτή την αναφορά πέραν του επαιτειακού για να δείξουμε ότι η Τουρκία έχει μακροπρόθεσμο και μακρόπνοο σχεδιασμό για το Αιγαίο και ο στόχος της είναι, βάζοντας συνεχώς καινούργιες διεκδικήσεις στο τραπέζι και προκαλώντας σχεδιασμένες κρίσεις, να ακολουθούν είτε υπογραφή πρωτοκόλων είτε υπογραφή διακηρύξεων, μέσα από τις οποίες η Τουρκία θεωρεί ότι προωθεί τα σχέδιά της για μια βελούδινη προώθηση των θέσεών της και μέχρι τον τελικό στόχο που είναι η διχοτόμηση του Αιγαίου. Το είπαμε, κάναμε αυτή την αναφορά για να βάλουμε μια νέα διάσταση σε αυτά που συνέβησαν στη διάρκεια της επίσκεψης του Τούρκου Προέδρου στην Ελλάδα, με την υπογραφή της διακήρυξης και στα όσα θα ακολουθήσουν, χωρίς να παραβλέπετε το θετικό των ήρεμων νερών που υπάρχουν στις ελληνοτουρκικές σχέσεις μετά την κρίση του 2020. Καλό είναι πάντως να έχουμε υπόψη μας τα του μακρόπροου και μακροπρόθεσμου σχεδιασμού, μια που, όπως είπαν και οι κυβερνητικοί παράγοντες, δεν πρέπει να είμαστε αφελείς. Γι' αυτό κάναμε και τη σχετική αναφορά. Πάμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι η πολύ σημαντική, κατά την άποψή μας, συμφωνία για την μετανάστευση που επιτεύχθηκε στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με βάση αυτά που έχουμε δει στον τύπο και τελευταίο δημοσίευμα στο Πολίτικο και με βάση αυτά που γνωρίζουμε, στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχουν δύο τάσεις. Η μία τάση είναι των βορείων χωρών, οι οποίες δεν θέλουν να επιμερίζονται στις χώρες, να επιμερίζεται στις χώρες αυτές το βάρος των μεταναστευτικών ροών που σηκώνουν οι χώρες του Νότου, που είναι το δεύτερο μέτωπο. Αυτό το μέτωπο λοιπόν, αυτά τα δύο μέτωπα έγιναν προσπάθειες στο τελευταίο διάστημα, γιατί οξύνθηκε το ζήτημα της μετανάστευσης και ένας από τους λόγους που υποχρεώθηκαν οι χώρες του Βορρά να συγκλίνουν με τις χώρες του Νότου είναι τα πολύ σοβαρά πολιτικά προβλήματα που έχουν προκύψει στις ευρωπαϊκές χώρες με την ενίσχυση των ακροδεξιών και εθνικιστικών κομμάτων, κυρίως ένεκα της αθρώας μετανάστευσης, της αθρώας εισόδου αλλοδαπών στις χώρες της Ευρώπης. Να δούμε λοιπόν ποια είναι τα βασικά σημεία της μέχρι τούδε επιτευθύσας συμφωνίας. Οι χώρες λοιπόν του Βορρά δέχθηκαν να γίνουν στις χώρες του πρώτης εισόδου, μεταξύ αυτών είναι και η Ελλάδα, να γίνουν κλειστά κέντρα σαν φυλακές, έτσι αναφέρεται στο δημοσίευμα του Πολίτικο, όπου θα κρατούνται οι παρανόμως εισερχόμενοι αλλοδαποί στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εμπροκειμένου στην Ελλάδα. Εκεί ορίστηκε ως ανώτατος χρόνος κρίσης του αιτήματος για άσυλο οι 12 εβδομάδες, και αν σε 12 εβδομάδες δεν έχει αναγνωριστεί δικαίωμα ασύλου σε έναν αλλοδαπό, θα διευκολύνονται οι διαδικασίες απέλασης. Αυτά είναι σε γενικές γραμμές τα συμφωνηθέντα. Επίσης,
επειδή υπήρχε ένα σχεδιασμός να δέχονται αναλογικά αλλοδαπούς και οι χώρες του Βορρά, αυτό δεν φαίνεται να προχωρά σε γενικές γραμμές και να υποχρεούνται οι χώρες που δεν δέχονται, που δεν είναι της πρώτης εισόδου, να υποχρεούνται να καταβάλουν ποσά στις χώρες πρώτης υποδοχής για να διαχειρίζονται τις ροές μέσα από τις κλειστές δομές που θα δημιουργηθούν κοντά στα σύνορα όπως έχει συμφωνηθεί. Υπάρχουν ορισμένα θετικά στοιχεία σε αυτήν την συμφωνία, αν και θα έπρεπε να λειτουργήσει και η αρχή της αλληλεγγύης, εννοώ η ισοκατανομή των εισερχομένων στις χώρες της Ευρώπης. Υπάρχουν λοιπόν ορισμένα θετικά στοιχεία, όπως το χρονικό όριο των 12 εβδομάδων, όπως η διευκόλυνση των διαδικασιών των απελάσεων, όπως επίσης και η οικονομική ενίσχυση των χωρών που θα σηκώνουν το βάρος της πρώτης υποδοχής. Θα περιμένουμε να οριστικοποιηθεί η συμφωνία και θα επανέλθουμε, σημειώνοντας ότι τελικώς η ανάγκαν και Ευρωπαίοι πείθονται, και εννοώ τους Βόρειο Ευρωπαίους που τελικώς επιτεύχθηκε αυτή η σύγκληση, και να περάσουμε στο τρίτο θέμα που θεωρώ είναι ένα από τα πιο σημαντικά ζητήματα που είδαμε να αναφύονται το τελευταίο διάστημα. Και δεν είναι άλλο από απειλές που εκτόξευσε αρθρογράφος της τουρκικής εφημερίδας Μιλιέτ εναντίον των Ηνωμένων Πολιτειών, που δεν φροντίζει καν να το κρύψει. Το δηλώνει ότι αυτές οι απειλές εκτοξεύονται μεν διαστόματός του, αλλά είναι απειλές που εκπορεύονται από το Υπουργείο Άμυνας της Τουρκικής Δημοκρατίας. Να δούμε λοιπόν το άρθρο του και στη συνέχεια θα το σχολιάσουμε. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής έχασαν την Τουρκία. Για την κοινή γνώμη, η ΗΠΑ είναι εδώ και καιρό ο μεγαλύτερος εχθρός μας. Όλοι γνωρίζουν ότι μεταξύ των σχεδίων της Ουάσιγκτον για την περιοχή περιλαμβάνεται και η διχοτόμηση της Τουρκίας. Από αυτό το σημείο και μετά δεν μπορεί η βελτίωση των σχέσεων με τη ΣΥΠΑ να αποτελέσει μια προεκλογική υπόσχεση του Biden προς την Τουρκία. Στο παρελθόν το ΝΑΤΟ ήταν μια διασφάλιση για την Τουρκία. Σήμερα η Τουρκία είναι διασφάλιση για το ΝΑΤΟ. Μην νομίζετε ότι υπερβάλλω. Αυτή την εβδομάδα η Wall Street Journal έγραψε για την άθλια κατάσταση όλων των ευρωπαϊκών ενόπλων δυνάμεων. Η κατάστασή τους είναι απόλυτα τραγική. Εάν δεν υπήρχαν οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις, το ΝΑΤΟ δεν θα ήταν καν ούτε ένας χάρτινος τίγρης σε όλη την Ευρώπη. Πηγές του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας εξέφρασαν εχθές την αντίδρασή τους για τις κοινές ασκήσεις μεταξύ του Συριακού παραρτήματος της τρομοκρατικής οργάνωσης και των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Η Τουρκία δεν θα μείνει θεατή σε όλα αυτά. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να προσέξουν είναι ότι η δήλωση έγινε από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και όχι από το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκίας. Όπως γνωρίζουν πολύ καλά οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, η Τουρκία έχει τους βαθμούς, τα ονόματα, ακόμη και την κατάσταση των πυρομαχικών των Αμερικανών στρατιωτών που συμμετείχαν στην αυτοκινητοπομπή Μασλούμ Αμπντί. Η Τουρκία ξέρει πολύ καλά ότι η Ουάσιγκτον έχει εγκαταλείψει την ιδέα της δημιουργίας του Κουρδιστάν με την οικογένεια Μπαρζανί και προσπαθεί να εγκαθιδρύσει ένα τρομοκρατικό κράτος του ΠΚΚ υπό την ηγεσία του Μασλούμ Αμπντί, που είναι το τσιράκι των τρομοκρατών. Το Πεντάγωνο είναι επίσης η πηγή των αρνητικών ειδήσεων για την οικογένεια Μπαρζανί στα αμερικανικά μέσα ενημέρωσης. Είναι μεγάλο λάθος αν πιστεύει κανείς ότι η Τουρκία θα παραμείνει θεατή σε αυτή την κατάσταση ή αν πιστεύει ότι οι 900 Αμερικανοί στρατιώτες στη Συρία θα λειτουργήσουν αποτρεπτικά στα σχέδιά μας. Ίσως να κάνουν μια ζημιά, αλλά ο λόγος που αυτοί οι περίπου 900 Αμερικανοί στρατιώτες μπορούν και παραμένουν στη Συρία είναι ότι η Τουρκία συνεχίζει να φέρεται σαν σύμμαχος και δεν κινείται εναντίον τους. Η ιδέα της προσπάθειας δημιουργίας ενός κουρδικού στρατού από τρομοκράτες δεν είναι μια καλή ιδέα. Αυτό προσπαθούν οι Ηνωμένες Πολιτείες. Ούτε είναι μια καλή απόφαση να μην πουλάς F-16 στην Τουρκία την ώρα που εξαρτάσαι από αυτήν για την άμυνα του ΝΑΤΟ. Οι Τούρκοι είναι σε καλό δρόμο με τους Έλληνες που παραλίγο να πήγαιναν μεταξύ τους σε πόλεμο. Αν όμως ο Αμερικανός πρέσβης στην Άγκυρα, Φλέικ, πιστεύει ότι θα συμβεί το ίδιο και με τις Ηνωμένες Πολιτείες, τότε κάνει λάθος. Ο τουρκικός λαός δεν έχει ξεχάσει ποτέ ότι το αμερικανικό πολεμικό πλοίο Μεζούρι
προστάτευσε τον ελληνικό στρατό όταν ήρθε στη Σμύρνη το 1919 ή ότι η δύναμη Χάμερ βοήθησε την τρομοκρατική οργάνωση ΠΚΚ την δεκαετία του 1990. Επομένως, μπορούμε να ξαναγίνουμε φίλοι με την Ελλάδα, αλλά προκειμένου οι Ηνωμένες Πολιτείες να κερδίσουν την υποστήριξη και την εμπιστοσύνη του τουρκικού λαού, πρέπει πρώτα να συμπεριφερθούν ως πραγματικοί σύμμαχοι. Και ο τρόπος για να γίνει αυτό είναι να σταματήσει η Ουάσιγκτον να πειραματίζεται στον χάρτη της Τουρκίας και να σταματήσει να συνεργάζεται με τρομοκρατικές οργανώσεις. Ο Αμερικανός πρέσβης θα πρέπει επίσης να εξετάσει την πιθανότητα ότι η Τουρκία μπορεί μια μέρα να σταματήσει να συμπεριφέρεται ως σύμμαχος. Ναι, θεωρώ ότι είναι περίπου απίστευτα αυτά που είδαμε να αναφέρει ο Τούρκος δημοσιογράφος. Να πούμε ότι πρόκειται για δημοσιογράφο που κάνει και διπλωματικό και αμυντικό ρεπορτάζ. Αρθρογράφος είναι από αυτούς που διαμορφώνουν την κοινή γνώμη στην Τουρκία. Μάλιστα το άρθρο αυτό είναι στην εφημερίδα Μιλιέτ, ένα καθεστωτικό δημοσιογραφικό όργανο που απηχεί τις απόψεις και του Προεδρικού Μεγάρου και του Υπουργείου Αμήνης εν προκειμένου. Άρα δεν είναι το άρθρο κάποιου περιθωριακού που θα άξιζε να μην του δώσουμε σημασία. Πρέπει να του δώσουμε σημασία. Να δούμε όμως τι εννοεί. Για να δούμε λοιπόν το χάρτη του Κουρδιστάν, του Μεγάλου Κουρδιστάν, και να δούμε τι εννοεί ο αρθρογράφος. Βλέπουμε λοιπόν εδώ τον χάρτη του γεωγραφικού Κουρδιστάν, για να μην παρεξηγηθούμε, το οποίο γεωγραφικό Κουρδιστάν έχει χωριστεί από τη συνθήκη της Λοζάνης βασικώς σε 4 κομμάτια. Το πρώτο κομμάτι είναι το νότιο Κουρδιστάν, το Γκιουνέι Κουρδιστάν όπως βλέπουμε στα τουρκικά. Είναι η περιοχή που βρίσκεται στο βόρειο Ιράκ, στην επικράτεια του Ιράκ. Αυτό το μέρος από το 2005 με το σύνταγμα, το νέο σύνταγμα του Ιράκ που εγκρίθηκε το 2005 έχει κερδίσει την αυτονομία του. Στην περιοχή αυτή υπάρχει ένα αυτόνομο κουρδικό κράτος με πρόεδρο της Δημοκρατίας, πρωθυπουργό, Υπουργικό Συμβούλιο και Κοινοβούλιο. Σε αυτό υπονοεί ο αρθρογράφος ότι πλέον επειδή η οικογένεια Μπαρζανί που ο πρόεδρος και ο πρωθυπουργός είναι από την οικογένεια Μπαρζανί έχουν προσεγγίσει την Τουρκία και δεν είναι και τόσο υπάκουοι στις ΗΠΑ, υπονοεί ο δημοσιογράφος, μάλιστα το λέει καθαρά, ότι πλέον οι ΗΠΑ θέλουν να κάνουν αλλού το κράτος τους. Πού θέλουν να το κάνουν? Πάμε λοιπόν στο Δυτικό Κουρδιστάν. Το Δυτικό Κουρδιστάν βρίσκεται στην βορειοανατολική Συρία. Εκεί από το 2014 έχει δημιουργηθεί ένα de facto κράτος, κρατήδιο, το οποίο διοικείται από το Δημοκρατικό Κόμμα του Κουρδιστάν και έχει ως πολιτοφυλακή και δυνάμεις ασφάλειας τις δυνάμεις προστασίας του λαού, τους YPG, οι οποίες δυνάμεις προστασίας του λαού συνεργάστηκαν και συνεχίζουν να συνεργάζονται με τις ένοπλες δυνάμεις των Ηνωμένων Πολιτειών για να αντιμετωπίσουν το Ισλαμικό κράτος, το οποίο αποτελούσε μείζωνα απειλή όχι μόνο για τη Συρία και το Ιράκ, αλλά για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Και σας θυμίζω τις εικόνες με τους αποκεφαλισμούς, το κάψιμο των στρατιωτών και όλες αυτές τις αγριότητες. Η δύναμη που νίκησε στο έδαφος το Ισλαμικό κράτος ήταν οι Κούρδοι του YPG, υποβοηθούμενοι στον αέρα από τις ΗΠΑ. Αυτή λοιπόν η συνεργασία των Κούρδων στη βορειοανατολική Συρία, τη λεγόμενη Ροζάβα, με τις ΗΠΑ είναι που ενοχλεί την Τουρκία, και αυτή την ενόχληση την είδαμε και υπό μορφή ανοιχτής απειλής στο άρθρο που διαβάσαμε, που είδαμε πριν από λίγο. Σε αυτή την περιοχή λοιπόν έχει δημιουργηθεί ένα ιονί κράτος, όπως είπαμε, όπου, ξέρετε, η Τουρκία δεν φοβάται μόνο το διαμελισμό της. Δηλαδή δεν φοβάται μόνο το κουρδικό, φοβάται και τη δημοκρατία. Γιατί ακριβώς εκεί, στην περιοχή ανατολικά του Ρούτου Εφράτη ποταμού, έχει δημιουργηθεί ένα κράτος όπου Κούρδοι, Άραβες, Ασσύριοι και Αρμένοι συμμετέχουν ισότιμα στην διοίκηση, σε όλες τις υπηρεσίες του κράτους αυτού που λειτουργεί, άντρες και γυναίκες απολύτως ισότιμα, εκφράζονται ελεύθερα, οι θρησκείες είναι απολύτως ελεύθερες και όχι όπως στην Τουρκία, όπου έχουμε τη γνωστή πολιτική των γενοκτονιών. Η Τουρκία λοιπόν βλέπει
αυτό το αυτόνομο κράτος που είναι υποίδρυση στην Συρία, όλοι περιμένουν όταν ψηφιστεί και εγκριθεί το καινούργιο σύνταγμα της Συρίας να έχουμε αντίστοιχου χαρακτήρα αυτονομία και στην Ροζάβα. Η Τουρκία λοιπόν αυτό θέλει να αποτρέψει και γι' αυτό θεωρεί ότι είναι εχθρική πράξη η συνεργασία των ΗΠΑ με τους Κούρδους της Ροζάβα και προσπαθεί να πείσει τις ΗΠΑ είτε με το καλό είτε με τη βία να σταματήσουν αυτή τη συνεργασία. Τι φοβάται λοιπόν η Τουρκία? Φοβάται πρώτον ότι αυτή η διαδικασία, η αλυσιδωτή αντίδραση που ξεκίνησε από το Νότιο Κουρδιστάν, που βλέπουμε Γκιουνέι Κουρδιστάν, προχώρησε στο Δυτικό Κουρδιστάν, στη Ροζάβα, ότι νομοτελειακά θα παρισφρήσει και στο Βόρειο Κουρδιστάν, όπου κατοικεί και ο κύριος όγκος του κουρδικού λαού. Και στη συνέχεια μένει το τέταρτο στάδιο αυτής της διαδικασίας, που είναι το Ανατολικό Κουρδιστάν, δηλαδή στο Ιράν. Να πούμε ότι το κουρδικό έθνος, ο κουρδικός λαός αποτελείται από περίπου 40 εκατομμύρια, οι μισοί από τους οποίους κατοικούν στο Βόρειο Κουρδιστάν, στην Τουρκία δηλαδή. Και τα υπόλοιπα 20 εκατομμύρια στα άλλα 3 τμήματα του Κουρδιστάν. Αυτό είναι ο χάρτης του Μεγάλου Κουρδιστάν και βλέπουμε ότι έχει και μία έξοδο στη Μεσόγειο θάλασσα, εκεί στον κόλπο του Τζεϊχάν, όπου είναι και οι απολύξεις δύο πολύ σημαντικών πετρελαϊκών αγωγών. Ο αγωγός Μπακού Τζεϊχάν, από το Αζερβαϊτζάν δηλαδή στο Τζεϊχάν, και ο αγωγός Κερκούκ Τζεϊχάν, από το Νότιο Κουρδιστάν, από το Ιράκ, από το Βόρειο Ιράκ δηλαδή, καταλήγει στον κόλπο των Αδάνων. Αυτό λοιπόν είναι το μεγάλο πρόβλημα της Τουρκίας και γι' αυτό είδαμε ανοιχτή απειλή και μάλιστα σαν το λέει ο αρθογράφος, ότι στην ουσία η απειλή δεν είναι δική του, ούτε του Υπουργείου Εξωτερικών, το τονίζει, ότι είναι του Υπουργού Άμυνας και ότι καλεί τις ΗΠΑ να συμμορφωθούν, γιατί αλλιώς μπορεί να αναλάβει και δράση με τη βία ο τουρκικός στρατός και να εκδιώξει τους Αμερικανούς από την περιοχή. Θεωρούμε ότι είναι πολύ σημαντικό το άρθρο, καθότι απεικονίζει μια πραγματικότητα την οποία σας δείξαμε και στους χάρτες, στους οποίους χάρτες η Τουρκία καλεί τις ΗΠΑ να μην κάνει παιχνίδια εις βάρος της Τουρκίας. Φαίνεται λοιπόν ότι περνάμε στην δεύτερη φάση του πολέμου, όπου εάν εξουδετερωθούν οι στόχοι της Χαμάς και σε αυτό το μέτωπο, τότε θα περάσουμε σε έναν πόλεμο χαμηλότερης έντασης. Γιατί υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα που φέρεται να έχει δοθεί από τις ΗΠΑ στο Ισραήλ, αν και το αρνούνται οι ΗΠΑ, το οποίο να ζητεί μέχρι τα τέλη του τρέχοντος έτους, δηλαδή τις επόμενες μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου, να τελειώσει ο πόλεμος μεγάλης έντασης και να περάσουμε σε έναν πόλεμο χαμηλότερης έντασης από εκεί και μετά. Είδαμε ότι έχουν στόχο το Ισραήλ να δημιουργήσει νησίδες, ανθρωπιστικές νησίδες στη Βόρεια Γάζα πλέον, αυτή που βομβαρδίστηκε στην πρώτη φάση, για να διοχετεύονται εκεί κάτοικοι της Νότιας Γάζας, όπου τώρα είναι σε εξέλιξη οι μάχες. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, ενώ εντείνονται οι μάχες στο νότιο μέτωπο, συνέβη ένα τυχαίο γεγονός που ίσως να παίξει και καθοριστικό ρόλο στην πορεία του πολέμου. 3 όμηροι, χωρίς να είναι γνωστές οι συνθήκες κάτω από τις οποίες έφυγαν από τους φύλακες τους, διέφυγαν, σήκωσαν λευκή σημαία, έγραψαν μάλιστα με τοματοπολτό SOS, είμαστε όμηροι στα εβραϊκά, σήκωσαν λευκή σημαία και προσπάθησαν να παραδοθούν στον Ισραηλινό στρατό. Αυτό θεωρήθηκε ότι είναι ένα τέχνασμα της Χαμάς και τελικά ο Ισραηλινός στρατός σκότωσε τους δικούς του ομήρους, τους Ισραηλινούς ομήρους. Αυτό είχε πολύ σημαντική επιρροή στην Ισραηλινή κοινή γνώμη, η οποία ούτως ή άλλως, στην οποία κοινή γνώμη ούτως ή άλλως μία μερίδα ζητάει την κατάπαυση του πυρός για να ολοκληρωθεί η απελευθέρωση των ομήρων. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, η Χαμάς δημοσίευσε, ενώ δέχεται πιέσεις η κυβέρνηση Νετανιάχου και από το εσωτερικό μέτωπο αλλά και διεθνώς,
για να κινηθεί προς την κατεύθυνση σε κατάπαυση του πυρός. Η Χαμάς έδωσε στη δημοσιότητα ένα βίντεο με 3 ομήρους περασμένης ηλικίας να απευθύνουν έκκληση προς την Ισραηλινή κυβέρνηση να κάνει βήματα προς την απελευθέρωσή τους, και μετά από 2 μέρες είχαμε και ένα άλλο βίντεο από την Ισλαμική Τζιχάντα αυτή τη φορά, όπου 2 Ισραηλινοί όμηροι φέρονται να απευθύνουν έκκληση προς την κυβέρνηση να απελευθερωθούν. Όλα αυτά λοιπόν σε συνδυασμό με τις διεθνείς πιέσεις, γιατί ο αριθμός των αμάχων νεκρών έχει ξεπεράσει τις 20.000 για τους Παλαιστινίους, όλα αυτά λοιπόν συνέτειναν στο να αρχίσουν και πάλι οι συνομιλίες και οι διαπραγματεύσεις μεταξύ των ΗΠΑ, του Ισραήλ και του Κατάρ. Συμμετέχει σε παράλληλο δωμάτιο και ο Χανίγια πλέον στο Κάιρο, για να βρεθεί μια λύση για την απελευθέρωση των ομήρων. Σε αυτήν λοιπόν την διαδικασία, πάντα με βάση δημοσιεύματα και διαρροές, η Χαμάς λέει ότι θα απελευθερώσει το σύνολο των ομήρων εάν έχουμε οριστική κατάπαυση του πυρός, δηλαδή πάυση του πολέμου. Από την πλευρά του το Ισραήλ προτείνει κατάπαυση του πυρός μίας εβδομάδας για να απελευθερωθούν οι όμηροι. Υπάρχει ένα αδιέξοδο αυτή τη στιγμή, αλλά επειδή η πίεση είναι μεγάλη, περιμένουμε να δούμε μέχρι την επόμενη εκπομπή εάν θα έχει επιτευχθεί αυτή η κατάπαυση του πυρός για να απελευθερωθούν οι όμηροι. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, έχουμε προσπάθειες από πλευράς Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων στο πλαίσιο του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών να γίνει δεκτό ένα ψήφισμα για κατάπαυση του πυρός. 3 φορές ήρθε προς ψήφιση αυτό το ψήφισμα στο Συμβούλιο Ασφαλείας, αναβλήθηκε η ψήφισή του γιατί οι ΗΠΑ, για να μην ασκήσουν βέτο, ζητούν να τροποποιηθεί το ψήφισμα και να μπουν οι όροι που ζητάει η Ισραηλινή πλευρά. Και όταν εκπέμπεται τη στιγμή που γράφεται αυτή η εκπομπή, το βράδυ της Πέμπτης, είναι σε εξέλιξη η 4η συνεδρίαση του Συμβουλίου Ασφαλείας και πιθανότητα όταν θα έχουμε την εκπομπή της και πιθανότατα όταν προβληθεί η εκπομπή να έχουμε ήδη την απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας. Αυτά λοιπόν και με τις προσπάθειες που γίνονται στο πλαίσιο του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, και να πάμε σε ένα τεράστιας σημασίας ζήτημα που εκφεύγει του πολέμου μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς και γίνεται πλέον ένα παγκόσμιο ζήτημα, και αναφερόμαστε στην ασφάλεια της ναυσιπλοείας στην Ερυθρά θάλασσα. Η Ιεμένη, μια χώρα 30 εκατομμυρίων, σε κρίσιμη γεωγραφική θέση, είναι χωρισμένη στην ουσία στα 2, de facto στα 2. Όπως ήταν στη διάρκεια του ψυχρού πολέμου η Βόρεια και η Νότια Ιεμένη. Στη Βόρεια Ιεμένη, την παλιά Βόρεια Ιεμένη, όπου και η πρωτεύουσα της χώρας, κατοικούν Σιήτες Άραβες, οι οποίοι έχουν στενή συνεργασία με το Ιράν. Εξοπλίζονται και μάλιστα εξοπλίζονται με υπερσύγχρονα όπλα που έχει φτάσει το κίνημα των Ανσαρουλάχ, που σημαίνει μαχητές του Θεού, ή αλλιώς Χούθη, είναι ο τακτικός στρατός της Ιεμένης που έχει μείνει στην πλευρά των Σιητών. Κακώς ονομάζονται αντάρτες. Δεν είναι αντάρτες, είναι ο τακτικός στρατός της Σιητικής Ιεμένης. Έχουν λοιπόν υπερσύγχρονα όπλα, έχουν φτάσει στο σημείο να διαθέτουν ακόμα και βαλιστικούς πυράβλους βεληνικούς 2.000 χιλιόμετρων, και αποφάσισαν να κλείσουν τα στενά των δακρύων, δηλαδή όπως λέγεται αυτός ο πορθμός έχει ένα εύρος 20 χιλιόμετρων που συνδέει τον Ινδικό ωκεανό με την Ερυθρά θάλασσα, για να κατευθυνθούν στη συνέχεια τα πλοία, περνάνε από αυτά τα στενά για να κατευθυνθούν στη συνέχεια τα πλοία στην διόρυγα του Σουέζ. Εκεί λοιπόν η Ιεμένη, η Ανσαρουλάχ, το κίνημα αυτό, το πολιτικό κίνημα και ο στρατός της Ιεμένης των Σιητών, εκτοξεύει μη επανδρομένα αεροσκάφη ή και πυράβλους σε εμπορικά πλοία που υποτίθεται ότι κατευθύνονται σε Ισραηλινά λιμάνια, ή
σε ορισμένες περιπτώσεις με τη βοήθεια ελικοπτέρων κάνει απόβαση πάνω σε καράβια και τα εχμαλωτίζει και τα οδηγεί σε λιμάνια της Ιεμένης. Αυτή η κατάσταση λοιπόν, η Ιεμένη δηλώνει ότι το κάνει αυτό για να σταματήσει ο πόλεμος και να αυξηθεί η ανθρωπιστική βοήθεια στη Γάζα. Αυτή η κατάσταση επηρεάζει το παγκόσμιο εμβόλιο. Δεδομένου ότι από την περιοχή αυτή διέρχεται το 12% της παγκοσμίου αγοράς πετρελαίου και φυσικού αερίου και ένα μεγάλο κομμάτι του παγκοσμίου εμπορίου. Και τα πλοία που εκτρέπονται, δηλαδή που δεν εισέρχονται στην Ερυθρά Θάλασσα λόγω της απειλής αυτής, υποχρεώνονται να κάνουν το γύρο της Αφρικής, να περάσουν από το ακροτήριο της Καλής Ελπίδας. Μιλάμε για 10-15 μέρες αργοπορία, αυξάνονται τα κόμιστρα, αυξάνονται τα ασφάλιστρα. Υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα και γι' αυτό με πρωτοβουλία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής έχει συγκροτηθεί μια ναυτική δύναμη από 10 χώρες. Την Πέμπτη προσθέθηκε 11η χώρα η Ελλάδα. Θα στείλουν λοιπόν ναυτικές μονάδες, θα συγκροτήσουν μια δύναμη, μια task force όπως λέγεται στο ναυτικό, η οποία θα προσπαθήσει να εξασφαλίσει την ασφαλή ναυσιπλοεία στην Ερυθρά Θάλασσα. Ο Έλληνας Υπουργός Άμυνας, ο κύριος Δένδιας, ανακοίνωσε την Πέμπτη ότι η Ελλάδα θα συμμετέχει με μία φρεγάτα. Στο σημείο αυτό θα πιστεύω ότι το ελληνικό πολεμικό ναυτικό, το ελληνικό επιτελείο να δώσει ιδιαίτερη προσοχή στην προβοκάσια της Τουρκίας, η οποία μπορεί με κάποιο τρόπο να πείσει τους Ανσαρουλάχ να κτυπήσουν, να κινηθούν εναντίον της ελληνικής φρεγάτας. Που αν γίνει κάτι τέτοιο θα είναι καταρχάς μια τεράστια εθνική απώλεια, αλλά θα προκαλέσει και σοβαρότατες και αλυσιδωτές πολιτικές αντιδράσεις στη χώρα μας. Άρα η Ελλάδα από τη στιγμή που αυτά τα πλοία των 10 χωρών, τα πολεμικά πλοία, θα προσπαθήσουν να εξασφαλίσουν την ασφαλή διέλευση των εμπορικών πλοίων από την περιοχή, πολλά από τα οποία είναι ελληνικής ιδιοκτησίας, είτε με ελληνική σημαία είτε με ξένη σημαία, η Ελλάδα κατά την άποψή μας σωστά συμμετέχει. Δεν μπορούμε να αφήσουμε τους άλλους να προστατεύουν τα πλοία μας, σωστά συμμετέχει. Θα θέλαμε όμως να επισημάνουμε και τους κινδύνους, ο κυριότερος από τους οποίους είναι η εμπλοκή της Τουρκίας δια του Ιράν και του κινήματος Ανσαρουλάχ και να ληφθούν όλα τα μέτρα, ελπίζουμε, για να αποφευθεί ένα ατυχές ή δυστυχές συμβάν στην περιοχή μας. Αυτά λοιπόν και με τον πόλεμο στο Ισραήλ και στη Γάζα. Να περάσουμε στο άλλο μέτωπο που είναι ο πόλεμος στην Ουκρανία. Εκεί οι δυσκολίες για την ουκρανική πλευρά συνεχίζονται. Έκλεισαν τις εργασίες τους η Βουλή των Αντιπροσώπων και η Γερουσία, το Κογκρέσο των ΗΠΑ, χωρίς να έχουν λάβει απόφαση να σταλεί βοήθεια στην Ουκρανία. Οι Ρεπουμπλικάνοι μπλοκάρουν την έγκριση ενός πακέτου βοήθειας 55 δισεκατομμυρίων δολαρίων για το 2024 και η επόμενη σύνοδος στη Γερουσία θα γίνει στις 6 Ιανουαρίου. Ως τότε υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στον Ουκρανικό στρατό. Έχουμε δηλώσεις, τις οποίες θα τις δούμε παρακάτω, που λένε ότι έχουν προβλήματα επιμελητείας αλλά και επάνδρωσης στα μέτωπα και έτσι βλέπουμε ότι η Ουκρανία προσπαθεί να κλείσει τις πληγές της σε στο συνεχιζόμενο πόλεμο με την Ρωσία και να κινηθεί εκ των ενόντων. Να δούμε παρακάτω τι λένε οι Ουκρανοί επίσημοι. Όσον αφορά τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, ο Ουκρανικός στρατός θέλει η Ουκρανία να αντέξει έναντι της Ρωσίας μέχρι το 2025, σύμφωνα με τους New York Times. Οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν ένα σχέδιο για τον πόλεμο της Ουκρανίας, το οποίο βασίζεται στην προϋπόθεση ότι το Κίεβο θα αντέξει στις συγκρούσεις του με τις ρωσικές δυνάμεις μέχρι το 2025, αναφέρει το δημοσίευμα της Αμερικανικής Εφημερίδας. Γιατί μέχρι το 2025? Γιατί αν αντέξει μέχρι τότε, αυτό θα έδινε αρκετό χρόνο στην Ουκρανία να ενισχύσει τις εγχώριες δυνατότητές της παραγωγής όπλων το 2024 για να παράγει περισσότερα ντρόουνς και πυράβλους μεγάλου βεληνικούς. Εφόσον η Ουκρανία εξασφαλίσει αρκετό οπλισμό,
ορισμένοι στον Αμερικανικό στρατό πιστεύουν ότι οι δυνάμεις της θα μπορούσαν να ασκήσουν πίεση στην Ρωσία στο πεδίο και να την φέρουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων στα τέλη του 2024 ή τις αρχές του 2025. Η έμφαση στην εγχώρια παραγωγή δεν είναι τυχαία, καθώς έχουν αρχίσει να εξαντλούνται οι προμήθειες των δυτικών συμμάχων του Κιέβου, ενώ παράλληλα φθήνει και η στρατιωτική βοήθεια. Από τη μία, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ο Ούγγρος Πρωθυπουργός Βίκτορ Όρμπαν έχει μπλοκάρει το νέο ευρωπαϊκό πακέτο οικονομικής βοήθειας στην Ουκρανία ύψους 50 δισεκατομμυρίων ευρώ. Από την άλλη, στη ΣΥΠΑ η βοήθεια των 55-60 δισεκατομμυρίων δολαρίων που ζήτησε ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν να εγκριθεί από το Κογκρέσο παραμένει αντικείμενο διαπραγμάτευσης λόγω των επιφυλάξεων των Ρεπουμπλικάνων. Η κυβέρνηση Biden θα παρουσιάσει ένα πακέτο βοήθειας για την Ουκρανία, μικρό πακέτο, πριν από το τέλος του έτους, δήλωσε στους δημοσιογράφους την προηγούμενη Δευτέρα ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ, ο Τζον Κίρμπι. Όταν τελειώσει αυτό, δεν θα έχουμε πλέον καμία εξουσία αναπλήρωσης της βοήθειας στη διάθεσή μας και θα χρειαστούμε το Κογκρέσο να δράσει χωρίς καθυστέρηση. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, ο Ουκρανός Υπουργός Άμυνας, ο Ρουστέμ Ουμέροφ, Τατάρος την εθνική καταγωγή, ανέφερε ότι οι Ουκρανοί μεταξύ 25 και 60 ετών σε ευρωπαϊκά κράτη, που ζουν σε ευρωπαϊκά κράτη και είναι ικανοί να υπηρετήσουν, θα κληθούν να επιστρατευτούν και να παρουσιαστούν στα στρατολογικά κέντρα. Οι Ουκρανοί υπήκοοι που βρίσκονται στο εξωτερικό υπολογίζονται σε περίπου 500.000 και αυτόν τον αριθμό θέλει να συμπληρώσει ο Υπουργός Άμυνας και το Ουκρανικό ΓΕΘΑ, ούτως ώστε να ενισχύσει τις δυνάμεις στα μέτωπα, γιατί υπάρχουν τα προβλήματα που προαναφέραμε. Σύμφωνα με το γερμανικό πρακτορείο ειδήσεων DPA, ο ίδιος ο Ουμέροφ έκανε λόγο για κυρώσεις αν οι υπόχρεοι δεν παρουσιαστούν. Συζητάμε ακόμα τι θα πρέπει να κάνουμε αν δεν παρουσιαστούν εθελοντικά, ανέφερε. Ο πρόεδρος της Ουκρανίας, ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι, είχε δηλώσει την Τρίτη ότι έλαβε αίτημα από το στρατό για την επιστράτευση εκατοντάδων χιλιάδων Ουκρανών, προκειμένου να ενισχυθούν οι δυνάμεις του Κιέβου που αποκρούν τη ρωσική εισβολή. Ο Ζελένσκι είπε ότι η στρατιωτική ηγεσία της Ουκρανίας έχει προτείνει την επιστράτευση 450 έως 500.000 ανθρώπων, αλλά πρόσθεσε ότι χρειάζονται περισσότερα επιχειρήματα για να υποστηρίξει αυτήν την ιδέα. Με τις προμήθειες να μειώνονται και τη στρατιωτική βοήθεια της Δύσης να βρίσκεται στον αέρα, η Ουκρανία προσπαθεί να ξεπεράσει τους περιορισμούς που δημιουργούνται για τις δυνάμεις της, που μάχονται στα ρωσικά στρατεύματα, ενισχύοντας την παραγωγή πυρομαχικών πυράβλων και drones. Αυτό έκανε γνωστό την Τετάρτη ο αναπληρωτής Υπουργός Άμυνας της Ουκρανίας Ιβάν Γκαβρίλιουκ, μιλώντας στο βρετανικό δίκτυο BBC. Παράλληλα, μιλώντας στο πρακτορείο Reuters, ο Ουκρανός ταξίαρχος Ολεξάνδρ Ταρνάφσκι είπε ότι η Ουκρανία αναδιανέμει ό,τι έχει και περιορίζει τις στρατιωτικές της επιχειρήσεις λόγω ελλείψεων. Οι ελλείψεις γίνονται αισθητές σε ολόκληρη την πρώτη γραμμή. Αυτά λοιπόν σε σχέση με τον πόλεμο. Ο πόλεμος στην Ουκρανία δεν έχει παγώσει τυπικά, έχει όμως παγώσει ουσιαστικά και λόγω των ελλείψεων που προαναφέρθηκαν και λόγω των κακών καιρικών συνθήκων. Αυτό που διαφαίνεται από ουκρανικής πλευράς είναι να κάνουν μια επιστράτευση 500.000 ανδρών και να κάνουν μια νέα αντεπίθεση το 2024, η οποία θα τους φέρει σε πλεονεκτικότερη θέση στα πεδία των μαχών για να πετύχουν τη συμφωνία που θέλουν με την Ρωσία. Όσον αφορά τη Ρωσία, η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφάσισε να διαθέσει το ποσό των 17 δισεκατομμυρίων δολαρίων στην Ουκρανία από τα κέρδη των παγωμένων περιουσιακών στοιχείων της Ρωσίας που βρίσκονται σε ευρωπαϊκές τράπεζες. Μιλάμε για ένα ποσό 300 δισεκατομμυρίων ευρώ της Κεντρικής Τράπεζας της Ρωσίας που βρισκόταν σε τράπεζες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι παγωμένο, αυτό αποφέρει κάποια κέρδη, από τα οποία 17 δισεκατομμύρια υπάρχει πρόθεση από την Ευρωπαϊκή Ένωση να τα διαθέσει στην Ουκρανία για να ικανοποιηθούν οι οικονομικές ανάγκες της Ουκρανίας. Την ίδια στιγμή η Ρωσία δηλώνει ότι θα πάρει αντίμετρα και ότι υπάρχουν και στη Ρωσία παγωμένα περιουσιακά στοιχεία δυτικών χωρών,
και θα προβεί σε αντίστοιχες ενέργειες, θα προβεί και αυτή σε κυρώσεις, θα προβεί σε αντίστοιχες ενέργειες και θα διανύμει και αυτή τα κέρδη από τα παγωμένα περιουσιακά στοιχεία των ευρωπαϊκών τραπεζών. Να πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα και να πούμε ότι ο Πρωθυπουργός της Ρωσίας επισκέφθηκε το Πεκίνο, συναντήθηκε με τον Κινέζο Πρωθυπουργό, τον Κινέζο Πρόεδρο, τον Σι Τζίνπινγκ, και εκεί στην ουσία επιβεβαιώθηκε για άλλη μια φορά η στενή σχέση των δύο χωρών. Να δούμε τι είπε λοιπόν ο Κινέζος Πρωθυπουργός, ο Κινέζος Πρόεδρος στη συνάντηση αυτή. Ο Κινέζος Πρόεδρος Σι Τζίνπινγκ δήλωσε ότι η διατήρηση στενών δεσμών με τη Ρωσία είναι μια στρατηγική επιλογή και κάλεσε σε μια ακόμη πιο εμβαθυμένη διμερή συνεργασία στη διάρκεια συνάντησής του με τον Ρώσο Πρωθυπουργό Μισούστιν στο Πεκίνο. Η διατήρηση και η ανάπτυξη των σχέσεων ανάμεσα στην Κίνα και τη Ρωσία είναι μια στρατηγική επιλογή που έχει γίνει από τα δύο μέρη, βασισμένη στα θεμελιώδη συμφέροντα των δύο λαών μας, σύμφωνα με τη δήλωση του Σι που μεταδόθηκε από την Κινεζική κρατική τηλεόραση. Οι δύο χώρες θα πρέπει διαρκώς να διευρύνουν τα θετικά αποτελέσματα του υψηλού επίπεδου πολιτικών δεσμών τους και να εμβαθύνουν τη συνεργασία τους στους τομείς της οικονομίας, του εμπορίου, της ενέργειας, της συνδεσιμότητας και σε άλλους τομείς. Προφανώς ο Κινέζος Πρόεδρος απέφυγε να τους κατονομάσει. Οι άλλοι τομείς είναι η ανταλλαγή πληροφοριών και η άμυνα, η στρατιωτική συνεργασία. Να σημειωθεί ότι οι συνορωσικές σχέσεις, αντί να πληγούν μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, ενισχύθηκαν αφού είδαμε τον Κινέζο Πρόεδρο να επισκέφτεται τη Μόσχα, στη συνέχεια ο Ρώσος Πρόεδρος να επισκέφτεται το Πεκίνο και να έχουμε ανταλλαγές αξιωματούχων, επισκέψεων από αξιωματούχους και προσφάτως τον Πρωθυπουργό της Ρωσίας να επισκέπτεται το Πεκίνο. Την ίδια στιγμή ο αρχηγός ΓΕΘΑ της Ρωσίας αναφέρθηκε στη συνεχιζόμενη προσέγγιση και εμβάθυνση της στρατιωτικής συνεργασίας της Ρωσικής Ομοσπονδίας με τη Βόρεια Κορέα, ένα ζήτημα που αποτελεί αγκάθι για τη Δύση, καθότι η Βόρειος Κορέα έχει μία αξιόλογη στρατιωτική βιομηχανία, μπορεί να παράγει πυρομαχικά. Τα οπλικά συστήματα της Βόρειας Κορέας είναι συμβατά με τα οπλικά συστήματα της έχουν ομοιότητες και τα πυρομαχικά που παράγονται είναι συμβατά με τα οπλικά συστήματα της Ρωσίας. Οπότε υπάρχει φόβος και υπάρχουν και στοιχεία γι' αυτό ότι το έλλειμμα που έχει η Ρωσία σε πυρομαχικά το καλύπτει από τη συνεργασία που έχει με την Κορέα. Και να περάσουμε στο τελευταίο μας θέμα. Το τελευταίο θέμα είναι η επιχείρηση Αμάλθεια. Η επιχείρηση Αμάλθεια είναι ένα σχέδιο της Κυπριακής Δημοκρατίας, ευφυές κατά την άποψή μας και εύστοχο πολιτικά, αναδεικνύει και τον γεωπολιτικό ρόλο του νησιού. Με βάση αυτό το σχέδιο η Κυπριακή Δημοκρατία φιλοδοξεί να αποτελέσει κέντρο συγκέντρωσης ανθρωπιστικής βοήθειας στο λιμάνι της Λάρνακας και από εκεί με πλωτά μέσα να κατευθύνεται, να μεταφέρεται η ανθρωπιστική βοήθεια είτε σε λιμάνια, στο λιμάνι Ασδότ για παράδειγμα του Ισραήλ, είτε και στο λιμάνι της Γάζας. Μάλιστα το πρώτο πλοίο βρετανικών συμφερόντων αναχώρησε την εβδομάδα που πέρασε από το λιμάνι της Λάρνακας με 80 τόνους ανθρωπιστική βοήθεια βρετανική, αναχώρησε για το λιμάνι της Γάζας, όπου εκεί ξεφορτώθηκε και διανεμήθηκε η βοήθεια στους Παλαιστινίους. Μάλιστα πάλι την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε επίσκεψη του Ισραηλινού Υπουργού Εξωτερικών στην Λευκοσία, ο οποίος μετέβηκε στο λιμάνι της Λάρνακας, έκανε τις επιθεωρήσεις του και υπάρχει μια άτυπη τριμερής διαρκείας μεταξύ του Ισραήλ, της Κυπριακής Δημοκρατίας και της Βρετανίας, ούτως ώστε να περάσουμε στην επόμενη φάση της υλοποίησης του σχεδίου Αμάλθεια, που θα μεταφέρεται απρόσκοπτα ανθρωπιστική βοήθεια από την Κυπριακή Δημοκρατία στην Γάζα. Με αυτά και με αυτά φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής μας εκπομπής. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα ευχόμαστε καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές και μέχρι την επόμενη εβδομάδα να είστε όλες και όλοι καλά. Χρόνια πολλά.